Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βασίλης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Έχουμε 5 στόχους για να τελειώσουμε το βίντεο, όχι για να τελειώσουμε το βίντεο, για να νικήσουμε το παιχνίδι. Αρχικά θα βρούμε χωριό. 2. Θα φτιάξουμε σπίτι εκεί κοντά για να μπορούμε να παίρνουμε πράγματα στο χωριό. Να φτιάξω διαμαντένια, παλαιοπλοία και να έχω σπαθιά, όπλα και τέτοια, καταλάβατε. Και να πάμε στο Nether και μετά να πάμε στο Dragon και να το σκοτώσουμε. Ξεκινάμε πρώτα να φτιάξουμε 5 εργαλεία και μετά πάμε να βρούμε χωριό. Ναι, εργαλεία. Έχω αυτό το skin του Steve, τώρα δεν πειράζει. Θα αλλάξω μια άλλη φορά skin. Χαλάμε και την πίκαξ. Χρειαζόμαστε 16 πέτρες για να φτιάξουμε σπαθί, short pickaxe, τσεκούρι axe δηλαδή, δεν θυμόμουν όπως λέγεται, και φούρνο. Χρειαζόμαστε ακριβώς 16 πέτρες. Pickaxe, axe, short και φούρνο. Και πάμε τώρα να βρούμε χωριό. Θα πάμε από μια πεδιάδα από εκεί που δεν θα έχει πολλά δέντρα, γιατί στα δέντρα σε δάσος γενικά δεν έχει σχεδόν ποτέ χωριά. Έλα εδώ. Καλά, δεν πειράζει, καλά δέσει. Να έχουμε έστω λίγο να τρώμε κάτι. Ωραία, πρόβατα χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε 3 πρόβατα για κρεβάτι, να μην μας πιάσει νύχτα, γιατί βαριέμαι να σκοτώνω τέρατα. Μια οικογένεια εκεί κάτω. Αν δεν τη σκοτώσω, αν και είναι παιχνίδι, αλλά δεν... ή θα τη σκοτώσω γιατί είναι παιχνίδι. Συγγνώμη. Γεια. Δεν χρειάζομαι άλλα πρόβατα, σωστά, ναι. Βάζουμε κάτω craft table. Έλα ρε. Και κρεβάτι. Νόμιζα είδα κάτι. Έχουμε αρκετό φαγητό. Καλό και αρκετό. Αλλά πιστεύω θα μας φτάσει. Θα με φτάσει. Από εδώ δεν έχω δεν συνεχίζει, δεν έχει θάλασσα, οπότε αναγκαστικά πρέπει να πάμε μέσα στο δέντρο. Μέσα από ένα δέντρο θα πάμε, όχι μέσα από τα δέντρα. Όπα! Θα πάμε ρούσα μέσα από το δάσος. Νομίζω καταλάβατε τι εννοούσα. Βρήκα λίγο iron.
Έσπασε βλακία. Τι κάνω? Ναι, ούτως ή άλλως κάτι θα πιστεύω. Όλα αυτά για ένα iron. Wow. Ναι, πήρε ένα iron. Α, ξέχασα να σας πω ότι ότι έφτασα στους 122 εγγραφές και σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Νομίζω το έχετε δει όσοι παρακολουθείτε το κανάλι μου. Έχετε δει ότι πήγα 122 εγγραφές και ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Χάρηκα πολύ όταν το είδα. Και θα συνεχίσουμε τώρα για τις 200, μετά για τις 300, μετά για τις 400 και πάει λέγοντας. Οπότε δεν μου φτάνουν μόνο οι 122, θέλω κι άλλες. Βάλτε φόνο εδώ να ψήσουμε λίγο. Πάω καλά. Βάλτε την λεξιόνα τώρα και στο ψήνετε. Καίγεται. Εδώ πια... Αλήθεια τώρα, τζάμπα έκαψα την πίκαξ. Πόρε φίλε. Καλά, ξέρεις τι, θα φάω μόνο, δεν πειράζει. Ω, βρήκα κόλλη, τέλεια. Σπά στο φούρνο. Όπα, κάτσε Xbox στο γραφείο πίσω. Ωραία. Ωραία. Παίρνουμε το κόρο να φτιάξουμε πυρσούς γιατί θα μας χρειαστούν μετά. Α, έχει iron εδώ βέβαια. Έχουμε 3 iron και τώρα μπορούμε να φτιάξουμε και iron pickaxe για τα διαμάντια και θα πρέπει να έχουμε πάρα πολλά διαμάντια για να φτιάξουμε παροπλία και όπλα διαμαντένια. Πάρα πολλά coal τώρα να έχουμε. Μας χρειάζεται σίγουρα. Ανεβαίνουν και τα XP μας. Ωραία. Έχουμε 28 coal, μας φτάνουν και μας περισσεύουν. Καλά, μην το λες αυτό. Βάλε εδώ πέρα τα 3 τέτοια να φάμε. Στο σκύλο. Δεν χρειάζομαι. Τι θα αρχίσει. Α, ολόκληρα γέλη είναι. Α, γίνουμε την πρώτη, τέλεια. Δηλαδή όπου έχουμε ακολουθεί έτσι τώρα. Αλήθεια τώρα τζάμπα το έδωσα. Δεν ήξερα ότι αυτή η σκύλη δεν έχουμε φίλοι. Νύχτωνει, μπορώ να βάλω τώρα το κρεβάτι. Να σου πω ότι δεν έχει φέρει. Α, παιδιά μου φίλοι. Κύκουλα έκανα. Αλήθεια τώρα. Με τίποτα ρε φίλε.
Έκανα κύκλο τόση ώρα. Δεν το πιστεύω. Πώς γίνεται αυτό? Ήδη δεν έκανα κύκλο και είναι κάτι νέο αυτό, αν και νομίζω κύκλο έκανε. Καλά, δεν πειράζει, συνεχίσω από εδώ πέρα. Θα φτιάξω μια βάρκα και θα πηγαίνω. Ξύλα έχω για βάρκα, έχω, ναι. Μάλλον φτάνουν, δεν θυμάμαι καν. Πόσο θέλει βάρκα. Α! Έδειξε και πάνω μόλις τώρα ακριβώς για βάρκα μου, όταν μπήκα στο νερό. Οπότε θα φτιάξω βάρκα. Ωραία. Αυτό και τι καράβι. Έχει πλάκα, πάω από εκεί. Πάμε προς το καράβι. Όχι, δεν είναι καράβι, κάτι άλλο είναι. Ναι, κάτι βρήκαμε. Κάτσε ρε. Πώς κατεβαίνω από βάρκα? 1, 2, 3. Θα πω από εδώ. Ας το βγες, Σκέφτηκα κάτι τώρα. Να φτιάξω σόβελ. Ρε σπαστικά που είστε. Πώς φτιάχνετε αυτό? Α, με δύο έτσι. Και ένα πάνω. Τέλειο. Κάνε μια σκάλα να ανέβω γρήγορα. Εδώ νομίζω έχει θησαυρό. Ναι. Τσέστ. Αλήθεια τώρα. Σπάστο. Σήκω παρανάσα. Από εκεί έχετε παγετώνες, δεν έχει 100 τίποτα. Ένας σολομός κόλλησε εκεί πέρα. Εδώ μπορώ να το πω. Α, κάτσε. Θα κατεβαίνω σιγά σιγά. Τώρα θα πει ναι. Χάρτης. Πάρε και αυτά. Βγες έξω τα άλλα. Ωραία, πήρε ένα χάρτη θησαυρού. Ω, είμαστε τέρμα μακριά. Καλά, δεν πειράζει, θα πάω πρώτα στο θησαυρό. Για να δω εκεί πώς μπαίνει, δεν θυμάμαι. Τώρα, όχι. Τι πάει τώρα? Βγες από το escape, ωραία. Αρχικά, όχι, από εδώ πάμε μέσα. Στρίφτου, Δεν ήμουν ποτέ καλός με τους χάρτες. Δεν είχα βρει σχεδόν κανένα θησαυρό. Δεν ξέρω από πού πρέπει να πάω. Ωραία. Ωραία, από εδώ πάω. Στρίβω από εδώ. Μπορεί να είναι από εκεί, οπότε πήγε πάμε από εδώ. Για να το δω, όχι. Να είναι μελή. Για να δω από εδώ. Σπαστικά που είστε αυτό. Πού πρέπει να πάω, μπερδεύτηκα. Για κάτσε λίγο. Α, ωραία, από εδώ πέρα, έτσι πως είναι. Συνεχίζω ευθεία από εδώ. Όχι, πάω πίσω. Οπότε πάμε πάλι πίσω. Πάμε καλύτερα έτσι πίσω.
Άρα ακριβώς συνεχίζουμε από εδώ, πιστεύω. Μάλλον. Όχι, τώρα πάμε από εκεί. Συνεχίζουμε ευθεία, πάμε από εδώ, οπότε στρίβουμε αριστερά και συνεχίσουμε ευθεία από εδώ. Τώρα πάμε πίσω. Θα πάει καλά ρε. Καλά, συνέχισε εσύ από εδώ ευθεία. Όπα! Βρήκα κι άλλο. Βρήκα κάτι άλλο. Βρίσκω πράγματα. Καλά, χάρτη, σε πετάω το βιντεάζι. Βρήκα αυτό. Τι έπαθα τώρα. Ας φύγω καλύτερα. Ας συνεχίσω από εδώ τους πάγους. Αυτό νομίζω δεν μπορώ να σπάσω. Τέλεια. Πρέπει να κάνω κάτι. Φεύγω, κάτσε. Συνεχίσουμε από το... Στο πλήγο. Πόσο κρατάει αυτό? 3 λεπτά. Δεν είμαι καθόλου καλός με αυτό το πράγμα. Sorry. Άστο, τα πόδια με τα πόδια πάμε καλύτερα. Πάμε φύγουμε με τα πόδια από εδώ. Ρε φίλε. Σπασμένο ιγκλού, ξέρω. Ωραία, τέλεια. Βρήκα επιτέλους στεριά χωρίς πάγο. Στεριά. Κάτι. Α, σπάει απλώς χωρίς να φαίνεται. Εντάξει.
σπάει δηλαδή. Φαίνεται έτσι το πάγο, εδώ φαίνεται ότι ραγίζει, ας πούμε. Εδώ μπορεί και να βρούμε τώρα κανένα χωριό. Ροζ είναι, όχι κρύο. Εντάξει, λάθος. Δεν θα τρέχω για λίγο γιατί από ό,τι βλέπετε το φαΐ κάτω δεν είναι και πολύ γεμάτο, οπότε θα κάτσω να φάω και θα τρέχω. Τελικά θα τρέχω. Από εδώ κάτω λέτε να έχει κανένα χωριό. Όχι, σίγουρα δεν θα έχει. Αυτό έλειπε να έχει. Πες να κάνω ιγλού. Ιγλού. Γκλου. Πες να έχει μόνο ένα... να κάνω μόνο ένα... Ξεχάστε αυτό που είπα. Θα κάνω... Τι λέω, πάω, έχω ξεχάσει να μιλάω ελληνικά. Όχι, το ξέρω να μιλάω άλλες γλώσσες. Λίγο τα αγγλικά ξέρω. Τώρα ξέχασα και τι ήθελα να πω. Και χωριό, τέλεια. Πάμε πρώτα στο Ιγκλού. Έχω πολύ καιρό να δω Ιγκλού γι' αυτό. Κρεβάτι, εδώ δεν έχει κάτι άλλο. Φούρνο, όχι. Έχω δει ότι σπάει εδώ πέρα κάποιο στο Ιγκλού, δεν θυμάμαι σε ποιο σημείο τώρα. Και ότι έχει μια σκάλα, σίγουρα θα το έχετε δει παλιά, σε παλιά shorts, σε παλιά βιντεάκια, TikTok και τέτοια. Ότι έσπαγαν τέλος πάντων εδώ πέρα λίγο κάτω κάπου το Ιγκλού. Και είχε από κάτω μια σκάλα και σε πήγαινε... Πώς λέγεται ρε φίλε, σε πήγαινε στο τέτοιο. Σε πήγαινε κάτω... δεν ξέρω πώς να το πω. Γιατί δεν ξέχασα να μιλάω ελληνικά. Σε πήγαινε, κατέβαινες από μια σκάλα και σε πήγαινε και καλά σε ένα δωμάτιο με villager και ένα με zombie και οι άντρε στο zombie και γινόταν villager, κάτι τέτοιο. Αυτό είναι σπάνιο νομίζω. Τι υπήρχε εδώ πέρα. Κι άλλο Ιγκλού. Λογικό να έχει Ιγκλού γιατί είναι χωριό σε χιόνι. Ωραία, πάμε να τους κλέψουμε. Και τι να κλέψουμε, κρεβάτια. Δεν έχετε κάτι. Κάτσε με πόσο βάλω κάτι εδώ τώρα. Όχι, δεν φαίνεται καμό, κάτσε. Σεντούκι, έχω καλό παιδί, δεν κλέβω που το ίδιο. Κοιτάξτε, έτσι κάνουμε. Ωραία, εδώ. Χόξιλος. Και χόρτινο όλα στα ματάκια. Κι άλλος εκεί. Φτιάξε κι αυτό. Εσύ τι κάνεις εδώ? Φτιάχνεις χάρτη και καλά. Κάτσε να δοκιμάσω να φτιάξω χάρτη. Πάμε σε εδώ βάζεις αυτό. Όχι. Θα βάζει και αυτό και εδώ αυτό. Όχι. Τι βάζεις εκεί, αυτό? Όχι. Δεν ξέρω πως φτιάχνουμε χάρτη. Ή ό,τι φτιάχνουμε τέλος πάντων. Καρτογράφη table. Χαρτογραφικό τραπέζι. Βάζει βιβλίο? Όχι. Καλά, δεν ξέρω. Όποιοι ξέρουν να μου γράψουν κάτω στα σχόλια και να μου πούν τον τρόπο όσοι θέλουν. Και όσοι δεν θέλετε, μην το γράψετε, ξέρω. Σπάσω και εσύ. Αλλά τι μαζευτήκαν όλοι τώρα. Καλύτερα για να κλέψω. Να κλέψω σε παιχνίδι τώρα. Με χωριάτες. Κλέψω χωριάτες. Γιατί να έχω χιονόμπαλες? Τις πάω.
potato. Εδώ έχεις εσύ δεν είστε. Ένα λεπτάκι. Σηκωθώ λίγο την καρέκλα γιατί είμαι ξαπλωμένος. Ωραία. Ήρθε η ώρα να σπάσω τώρα δεντράκια για να φτιάξω το σπίτι μου. Μετά πρέπει να πάμε σε σπηλιά για να βρούμε ντομάτια. Ή ξέρετε τι θα κάνω. Είναι 5 οι στόχοι. Θα κάνω 5 βιντεάκια με τους στόχους αυτούς. Θα φτιάξω τώρα εδώ το σπίτι. Θα κλείσω το βίντεο. Θα φτιάξω μια άλλη φορά ένα άλλο βίντεο που θα πρέπει να βρω τα διαμάντια. Μετά θα φτιάξω άλλο βίντεο που θα πάω ας πούμε στο Nether. Μετά θα φτιάξω άλλο βίντεο που θα πάω στο End. Στο δράκο. Αυτό θα κάνω, ναι. Με βολεύει λίγο περισσότερο νομίζω. Όχι ένα Iron Golem. Το σπάσω. Ή βοηθάει όμως αυτό λίγο γιατί θα είμαι και εδώ στο χωριό. Ναι, οπότε δεν το σπάσω. Θα βοηθάει γιατί θα έρχονται ζόμπι και πιστεύω θα βοηθήσει. Θα σκοτώνει τα ζόμπι. Α, γι' αυτό το χρειάζομαι. Τώρα που δεν με βλέπω τώρα πολύ τσοκόψει. Έχει και... Όπα, εδώ έχει αέρος. Αυτό δεν το χρειάζομαι. Αυτό που βαίνει. Πόσα ξύλα έχω. Θα φτιάξω και εδώ ξύλα. Από το κατάπατο του σπίτι. Δεν θα φτιάξω όμως αρκετή σπίτι τώρα. Θα φτιάξω ένα μικρό σπιτάκι να έχω. Πάμε εκεί λίγο που έχει δεντράκια. Ή όχι, θα κάτσω εδώ, θα φτιάξω σπίτι που έχει. Πάμε έτσι εδώ ένα μικρό σπίτι. Για να έχω περισσότερα ξύλα θα σπάσω τις άκρες από εδώ και σε κάθε στίβα που θα φτιάχνω θα έχω άλλα 4. Δηλαδή άμα έβαζα εδώ πέρα δεν θα είχα συν 4 σε μια στίβα, εννοώ τη στίβα τέτοιο, μια στίβα εννοώ όχι μόνο αυτό, όλο το σπίτι, ένα τέτοιο ας πούμε, ένα κύκλο, αυτό εννοώ τη στίφα. Άμα ας πούμε κάνω ένα τέτοιο θα μου περισσέψουν 4 ξύλα. Καταλάβατε? Δεν με νοιάζει όμως δεν καταλάβατε. Δεν πειράζει. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έχω ξεχάσει αυτό το βίντεο από ελληνικά. Καλημέρα. Πάμε να σπάσουμε και αυτό το δεντράκι. Παιδί μου. Έχω άλλα 24 ξύλα. Θα μου φτάσω να σπάσω και θα φτιάξω λίγο ακόμα. Να δω. 3, ωραία. Συν... πόσα είναι, 3. Συν 2 ξύλα. Άλλα 2 μου λείπουν. Δεν έχω κανένα λίπασμα που πρέπει να πάω τώρα εκεί. Άκου λέει. Να φτιάξω και πόρτα γι' αυτό. Παπα. Έλα, τελειώνει το βίντεο. Συνήθως τα... Όπα, το κρεβάτι μου ξέχασα. Συνήθως τα βίντεο που κάνω είναι 2-2,5 ώρες. Αλλά δεν θέλω να φτιάχνω τόσο πολλή ώρα γιατί κουράζομαι μετά στο edit και βαριέμαι.
Ενώ όταν δεν κάνω 2 ώρες, καλά δεν έχω κάνει ποτέ κάτω από 1 ώρα, ας πούμε, δεν πιστεύω να κουραστώ και τόσο πολύ όσο θα κουραζόμουν με τις 2-3 ώρες που κάνω. Οπότε θα φτιάχνω λίγο πιο μικρότερα βίντεο, να ξέρετε. Ωραία, έχουμε και σεντούκι. Θα βάλω και το φούρνο εδώ. Έχουμε και αυτό να βάλουμε εδώ. Και αυτό έτσι. Κάνουμε το μικρότερο design που έχω κάνει σε δωμάτιο τώρα. Δεν έχω και πράγματα για να φτιάξω τώρα πολλά πράγματα. Οπότε ένα λεπτάκι γιατί δεν θυμάμαι πως φτιάχνεται. Αυτό το καδράκι που βάζεις ό,τι θες. Να, αυτό εδώ, item frame. Θέλεις sticks και τέτοιο. Αυτό μπορώ να το φτιάξω. Περίμενε, εγώ έχω τώρα 3 sticks και άλλα 1 ή 3 φτιάχνονται, ναι. Αυτό εδώ, 4 φτιάχνονται. Πόσο θέλει το item frame? Θέλει 8. Αλήθεια τώρα έφυγε και ένα μόνο. Πάω σπάσω τώρα ένα ξύλο. 2 ξύλα τελικά από εδώ. Δεν πειράζει έτσι. Θα το προσέξει κανένας. Καλά, τώρα το σπίτι μου είναι ό,τι χειρότερο. Το μικρότερο σπίτι που έχω φτιάξει στη ζωή μου. Όταν είχα ξεκινήσει να παίζω πρώτη φορά Minecraft, επειδή ήμουν μικρός και δεν ήξερα πολύ να παίζω, να χτίζω και τέτοια, είχα φτιάξει, θυμάμαι, ένα σπίτι με χώμα και τα νόμιζα χωματόσπιτα και έφτιαχνα πολλά τέτοια σε διάφορα μέρη με αυλή μεγάλη και έμεινα εκεί πέρα και δεν έβγαινα έξω γιατί φοβόμουν να με σκοτώσουν τα ζώμια. Στην κυριολεξία έκανα αυτό το πράγμα. Δεν καταλαβαίνω σε τι μου άρεσε πάρα πολύ το Minecraft παλιά. Δεν καταλαβαίνω άμα καθόμουν απλά σε χωματόσπιτα και πάλι είχα μια τεράστια αυλή και είχα φτιάξει ένα σπίτι μικρότερο από αυτό. Ένα σπίτι, ας πούμε, από την πόρτα ως εδώ. Ένα τέτοιο σπιτάκι. Και στην αυλή απλώς μεγάλωνα το τείχος της αυλής, γιατί έμπαιναν αράχνες και δεν μπορούσα να καταλάβω πώς μπαίνουν οι αράχνες. Μετά από ένα χρόνο κατάλαβα ότι σκαρφαλώνουν οι αράχνες σε τείχος. Και αυτό, δεν έφτιαχνα κάτι άλλο. Τώρα θα με ρωτήσετε για ποιο λόγο το λέω. Έτσι, για να περάσει η ώρα. Ωραία, βάλε εδώ αυτό. Κάψε εδώ. Εδώ τι να βάλω? Θα βάλω... όχι, σκέφτηκα κάτι άλλο, τι θα κάνω αυτό. Θα ψηθεί αυτό και θα τον κατεβάσω από αυτό το φούρνο. Θα το βάλω αλλού για να κάνω κάτι άλλο. Θα βάλω έτσι εδώ, ωραία. Και πάνω σε αυτό το φούρνο θα κάνω και καλά ότι έχει τέτοιο. Εδώ. Περίμενε. Να δω λίγο πως φτιάχνεται και κάτι άλλο. Campfire, στο campfire πως φτιάχνεται δεν έχω ιδέα. Δεν θα το βρω εδώ. Έχει και άλλο. Να, campfire. 3 ξύλα, 3 τέτοια και ένα κάρβο. Εντάξει, και αυτό μπορώ να το φτιάξω. Έτσι. Πάμε να το φτιάξουμε και αυτό. 3 ξύλα. Ένα coal και 3 sticks, ωραία. Έτοιμο. Campfire. Το 80% είναι έτοιμο. Εδώ. Σκεφτόμουν τόση ώρα που να το βάλω. Εδώ, όχι. Έτσι. Βρε φίλε. Εδώ και εδώ, έτσι.
Μπράβο ρε Βασίλη, έτσι φτιάχνεται. Γιατί? Γιατί? Α, όχι με... Από δέντρο θέλει. Πρόβλημα. Φάει εδώ. Και ανέβα. Τι κάνω τόση ώρα για μόνο ένα design στο σπίτι που είναι τέρμα μικρό. Μπορώ να φτιάξω και μεγαλύτερο, αλλά τώρα δεν έχω όρεξη. Θα το κλείσω το βίντεο. 3 δες. Πάρε όλο το δέντρο. Τι θυμώνει που σου σπάω το δέντρο? Ναι, μου είπε. Ωραία. Όπα, sorry. Άλλα αυτοκράτατα. Τώρα μπορείς να φτιάξεις campfire. Έτσι. Έτσι. Και έτσι, ωραία, το φτιάξαμε. Και βάζεις τώρα την campfire εδώ κάτω. Και είναι σαν να ψήνεις. Α, είναι χάλια έτσι. Περίμενα, σκέφτηκα κάτι άλλο, αλλά... Τι κάνω, μέσα από το σπίτι είναι εύκολο αυτό. Σπάστε αυτό. Είχες σόβερ από πριν. Σπάσε αυτό. Τώρα θα βγει απ' έξω, αλλά μπορεί να μένουν αράχνες. Όπως είχα πει πιο πριν ότι σκαρφαλώνουν. Πιστεύω όλοι το ξέρετε αυτό, δεν χρειάζεται να το πω. Έτσι και δεν μου φτάσουν τα ξύλα. Ακριβώς! Πιάστηκε ο κόλλος μου. Ωραία, μου χώρισαν ακριβώς τα ξύλα. Και... τι ήθελα να κάνω τώρα? Α, ναι, να κλείσω κάπως αυτό, οπότε θέλω κι άλλα ξύλα. Αλλά ξέρεις τι, επειδή βαριέμαι τη ζωή μου τώρα εδώ πέρα να κλείνω τα βάνια, το κάνω ακόμα έτσι. Και θα βάλω και κάτι, θα βάλω σαν προστατευτικό για να μην μπαίνουν οι αράχνες. Γιατί άμα σκαρφαλώσουν, ναι, χρειάζεται, άμα σκαρφαλώσουν από εδώ, δεν μπορούν να σκαρφαλώσουν έτσι. Θα βάλω έτσι, για να μπορούν από εδώ, και έτσι εδώ, και έτσι εδώ και είμαστε μια χαρά. Α, και φαίνεται και ωραίο έτσι. Ωραία, αυτό είναι το σπιτάκι μου. Αυτό είναι το σπιτάκι μου. Έπαθα voice crack. Αυτό ήταν και το βίντεο και το... Περίμενε, δεν έκανα αυτό που ήθελα να πω. Ότι τέλειωσε το βίντεο. Αυτό ήθελα. Δεν φαίνεται και έτσι, βάλω το έτσι που είναι πιο ωραίο. Τώρα αυτό και καλά ψήνεται, ας πούμε. Ωραία. Για κάτσε να το κάνω έτσι. Έτσι εδώ. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, που να σας άρεσε. Πατήστε όλοι ένα like και μια εγγραφή όσοι δεν έχετε κάνει στο κανάλι μου.
Εύχομαι να σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο. Να θυμάστε να πάμε 200 εγγραφές, γιατί φτάσαμε τις 100 τώρα. Ο νέος σας στόχος είναι οι 200 εγγραφές και ο δικός μου ταυτόχρονα, αλλά εσείς πρέπει να μου κάνετε 200 εγγραφές. Το είπα 1000 φορές, δεν πειράζει. Πρέπει να κάνετε 200 εγγραφές, αλλιώς θα σας φάει με το τεράστιο στόμα του. Παίζει να μην έχει καν στόμα. Ο Steve, γι' αυτόν μιλούσα πριν, ξέχασα να το αναφέρω. Κάνετε όλοι από μια εγγραφή, από ένα like, και εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια!